πάω στο φροντιστήριο για να δουλέψω. Αναγκαστικά. Ναι, δεν γίνεται διαφορετικά. Μέχρι να φτιαχτεί το πρόβλημα. Λοιπόν, άρα τώρα δεν ξέρω αν πρόλαβες ότι βάζουμε όπου έχει το 0 και όπου έχει το 1. Ναι. Έτσι, και έχουμε αυτό εδώ. Τα προσθέτουμε. Και τα διαιρούμε. 2 και τα διαιρούμε. Έχουμε κάνει συναφένα. 2 Ωραία. Άρα το δείξαμε. Πάλι. Εντάξει, δεν υπάρχει. Δεν γίνεται. Ναι.